Είμαστε στα 1850. Θα περάσουμε αυτό το όμορφο γραφικό γεφυράκι πάνω στο βουνό Βίτωσα. Έχει πολύ όμορφη θέα και χιονίζει βέβαια. Σε 5 με 10 λεπτάκια είμαστε στο καταφύγιο Αλέκο, όπου έχει σούπα, φασολάδα, ζεστό ψωμάκι. Μα και άλλοι ορειβάτες κατεβαίνουν από πάνω από την κορφή, από τα 2290. Χιονίζει, είναι πάρα πολύ όμορφο. Θυμίζει Χριστούγεννα. Οι γιορτές πλησιάζουν σιγά σιγά. Είμαστε μέσα στο δάσος. Άλλο ένα γεφυράκι. Εδώ το νερό τρέχει γάργαρο, πεντακάθαρο από την κορυφή.